τέφος φόρος Ανατολής, νυν εν σκότη καθεύδεις μακράν από τις δόξεις σου. Παράδοσης ακελελήφθη πλάνη εδεξάω, αντιάτσε Θεού κεφαλήνε θου ασεβούς ανθρώπου. Πόλης βασιλέων θρόνε Θεού ζώντος, πως με τίλαξας δόξαν αλήθινην προς ψευδός ανθρώπων, τίνησε ανυφάλαλου και στον αιώνα. Εδέξω τον εκείας κεφαλήν εκκλησίας, αρνωμένη την μόνην αρχήν το μονογενός απείς. Δια τότο επεδεύθησαν πυρή δοκιμασίας, παρεδόθης εις έθνη αλόφυλα και ανώμια. Πόλης βασιλέων θρόνε Θεού ζώντος, πως με τίλαξας δόξαν αλήθινην προς ψευδός ανθρώπων, νυν σε βέλη φάλαλου και στον αώνα. Δέλιγμα εστάθη εν το πυλάπουρη, θρήνος εγένετο αντιχαρός, λαός σου εσκορπίσθη ως πίμνιον ανευπημένος. Αλλομάρτησε ου και σίγησεν εν την πάτμου, και άψε φωνέ των μαρτύρων βοώσιν έτη εκ μνημείων. Βάρβαριας κατοικούντες εν οίνου, λαλούσιν μεγαλαχίας και ίοντε κρατήν αόνιον. Αγνοούσιν τα λόγια των προφητών την επαγγελία, ότι η αλήθεια ου κοιτάται εις τέλος. Είδες πίστης των πατέρων ου και τελεύτησεν, η έλπις των δικαίων ου και της. Οι έλψες ότε ου αλόφιλοι αποπεμφθήσονται, και ο ζυγός σοβαρούς συντριβήσεται. Δύο Αγίοι επίλε ανοιχθήσονται πάλι, δύο λαμπάδες φωτιούσιν τους δρόμους, θυμίαμα καθαρόν αναβήσετε προς ουρανούς, και η πόλης λάμψη αμοιώσιμου. Πρίδες χάτου γης κηρυχθήσετε το κήρυγμά σου, και πάντα τα έθνη γνώσονται δόξαν ερθοδοξίας. Νην εν ύμφη το Βοσπόρου επιστρέψει προς τον υμφίον αχτής, και στεφανοθήσετε νεύσα Ιωνία. Αϊώνες παρελήληθαν αλλή μαρτυριαμένοι, η μετάνοια καρποφορεί αναγέννησης έρχεται.